Λοιπόν, επιστρέφουμε στην πολιτική. Συζητήσαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής με τον Παναγιώτη Τσοχολιά αρκετά θέματα. Αναφερθήκαμε και στην επίσκεψη του κυρίου Άρη Γερακίδη στον Βόρειο Εύρο τις προηγούμενες ημέρες. Είναι μαζί μας τώρα η κυρία Μαρία Γουγκουσχίδου, είναι Περιφερειακή Σύμβουλος. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Νομίζω ότι και η καταγωγή σας είναι από το Βόρειο Εύρο, έτσι δεν είναι? Είναι από την Ορεστιάδα, ναι. Ωραία, άρα νομίζω ότι εσείς παίζατε εντός έδρας και νιώθατε όλη αυτή την επίσκεψη πάρα πολύ έντονα, ίσως εντονότερα από κάποιον ο οποίος καταγόταν από την Ροδόπη. Βέβαια, έδρα μας πλέον είναι όλη η περιφέρεια. Ναι, υπάρχει αυτή η συνείδηση. Υπάρχει. Και σίγουρα θα αναπτυχθεί περισσότερο και στο μέλλον. Και όσο περνάει ο καιρός και θα χρειαστεί να κάνουμε και το σχέδιο ανάπτυξης της περιοχής, τον προγραμματισμό των έργων, εκεί πιστεύω θα πάνε καλύτερα τα πράγματα, θα υπάρχει μεγαλύτερη συνεργασία μεταξύ των περιφερειακών συμβούλων όλης της περιφέρειας και θα αναπτυχθεί ακόμη περισσότερο η ενιαία περιφερειακή συνείδηση όπως την φανταζόμαστε. Εμείς, πολίτες, έχουμε βάλει στο μυαλό μας ότι πρέπει να αποκτήσουμε και να αναπτύξουμε ενιαία περιφερειακή συνείδηση, δηλαδή ο κάτοικος της Αλεξανδρούπολης, του Σουφλίου, των Φερών, της Ορεστιάδας με τον κάτοικο της Δράμας. Η αλήθεια είναι ότι ίσως όχι όλοι οι κάτοικοι δεν το έχουν κάνει ακόμα αυτό, πρέπει όμως να γίνει. Είναι ανάγκη να γίνει αυτό, να αντιληφθούμε ότι η ανάπτυξη μπορεί να είναι μόνο περιφερειακή. Δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν έργα ανάπτυξη και υποδομή μέσα στο νομό, τα οποία μπορεί να ήταν και ανταγωνιστικά με αυτά που γινόταν στο διπλανό νομό. Ή τέλος πάντων να μην συνδέονταν και να μην είχαν έτσι αποτέλεσμα. Ανάπτυξη πιστεύω μπορεί να υπάρξει μόνο στην περιφέρεια συνολικά, με έργα τα οποία θα αφορούν όλη την περιφέρεια και θα συνδέονται μεταξύ τους. Και αυτός είναι και ο σκοπός του Καλλικράτη και της νέας αυτοδιοίκησης. Συζητούσαμε με τον συνεργάτη μας εδώ, με τον Παναγιώτη τον Τσοχολιά, στο ξεκίνημα, ότι η βαριά βιομηχανία για τη χώρα είναι ο τουρισμός. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούμε να αναπτύξουμε ένα τουριστικό πακέτο ανταγωνιστικό από τις υπόλοιπες περιφέρειες, έτσι ώστε. Γιατί στην περιφέρειά μας έχουμε μια Θάσο. Άλλο τουριστικό πακέτο δεν ξέρω έχουμε. Πιστεύω και την Αλεξανδρούπολη. Όμως έχουμε και τουρισμό σε σχέση με τον πολιτισμό μας. Έχουμε μνημεία πολιτιστικά, πολύ σημαντικά. Για να σας πω συγκεκριμένα, ας πούμε, για την περιοχή του Βόρειου Εύρου, υπάρχει το Διδημότυχο με πολύ μεγάλο πολιτισμό, με μνημεία από πολύ διαφορετικούς πολιτισμούς, τα οποία θα πρέπει να αναδειχθούν, να συνδεθούν με άλλα, να υπάρχει μια σύνδεση των μνημείων μεταξύ τους, έτσι ώστε να γίνει πόλος έλξης τουριστών η περιοχή. Και σε σύνδεση βέβαια και με μνημεία της Αλεξανδρούπολης και των άλλων περιφερειακών ενωτήτων. Θέλει δουλειά αυτό. Θέλει δουλειά. Θέλει και συνείδηση σε έναν άνθρωπο ο οποίος υποδέχεται έναν τουρίστα στην Αλεξανδρούπολη, ίσως έναν τουρίστα στην Παναγία, την Κοσμοσφαίρα και στο Δέλτα του Εύρου, να τον κατευθύνει και να συνδέσει αυτήν την ξενάγηση με κάτι που μπορεί να γίνει στο βορειότερο τμήμα του νομού, με κάτι που μπορεί να γίνει στη Μαρόνια και στην υπόλοιπη περιφέρεια. Θέλει δουλειά για να γίνει αυτό, όμως θα πρέπει να υπάρχει η συνειδητοποίηση ότι θα βελτιώσει την κατάσταση και θα γίνει και η περιφερειακή μας ενότητα αλλά και άλλες περιφερειακές ενότητες πόλος μεγαλύτερος έλξης τουριστών, γιατί όταν θα έχουν να δουν περισσότερα πράγματα θα μείνουν περισσότερες μέρες στο νομό, περισσότερες μέρες στην περιφέρεια και θα είναι ένα καλύτερο αποτέλεσμα για όλους. Γιατί το χρήμα είναι το αυτό που όλοι περιμένουν. Βέβαια. Έβλεπα τα ρεπορτάζ και έβλεπα τον Άρη τον Γιαννακίδη να λέει ότι συνάντησα χαμογελαστούς ανθρώπους. Μου φαίνεται λίγο περίεργο όλο αυτό, να σας πω την αλήθεια. Χαμογελαστούς ανθρώπους με τη λογική του ότι είμαστε καλοί άνθρωποι και όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο το χαμογελάμε να το αντιληφθώ. Αλλά χαμογελαστούς και αισιόδοξους ανθρώπους. Μου φαίνεται λίγο δύσκολο να το φανταστώ, κύριε Γουγκουσχίδου. Τόσο στο νότιο όσο στο βόρειο Εύρο, όσο και στην υπόλοιπη περιφέρεια. Ο κόσμος αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα. Ο Εύρος είναι πρώτος νομός στην ανεργία. Οι αγρότες σπέρνουν κάθε χρόνο και δεν ξέρουν αν θα πάρουν συγκομιδή. Χρόνο παραχρόνο και κάθε χρόνο πλημμυρίζουμε. Μήπως δεν ήταν τόσο χαμογελαστοί οι άνθρωποι τελικά?
Οι άνθρωποι ήταν χαμογελαστοί. Υπήρχε όντως μια θετική ανταπόκριση του κόσμου στην επίσκεψη του Περιφερειάρχη και όλων εμάς που τον συνοδεύαμε. Αισθάνθηκαν ότι ήρθε κοντά τους η περιφέρεια. Γνωρίζουν την ελληνική οικονομική κατάσταση και την παγκόσμια βέβαια, η οποία σίγουρα έχει πολύ μεγάλες επιπτώσεις και στην περιοχή μας και ίσως περισσότερες από τους άλλους νομούς. Είμαστε μια παραμεθόρια περιοχή. Όμως είδαν ότι υπάρχει η προσπάθεια της περιφέρειας να έρθει κοντά στον κόσμο, κοντά στους επιχειρηματίες, να είναι αρρωγός τους, να τους στηρίξει, να τους βοηθήσει με όσα μέσα διαθέτει. Ακόμα και η προσπάθεια που θα κάνουμε για τις ιδιωτικές επιχειρήσεις σε επίπεδο απεμπλοκής γραφειοκρατικών διαδικασιών, που φαντάζομαι γνωρίζετε ότι έχουν πάρα πολλές μέχρι σήμερα, θα είναι για αυτούς μια ανάσα, μια βοήθεια. Αυτό κυρίως ζητούσαν από εμάς. Και αυτό τους είπαμε ότι θέλουμε να προσφέρουμε, ότι θα είμαστε κοντά τους, ότι τα τηλέφωνά μας είναι ανοιχτά, οι πόρτες μας ανοιχτές, να βοηθήσουμε όσο μπορούμε τις επιχειρήσεις και τους κατοίκους της περιοχής. Σίγουρα υπάρχουν τεράστια προβλήματα, όλοι τα γνωρίζουμε και εμείς οι ίδιοι είμαστε επαγγελματίες και ζούμε στην περιοχή και ξέρουμε από μέσα τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν είμαστε ξένοι, είμαστε ίδιοι. Και εγώ επαγγελματίας είμαι και γνωρίζω τα προβλήματα και τα ζω καθημερινά. Δεν ήταν κάτι καινούργιο αυτά που μας έλεγαν, για μένα τουλάχιστον και για άλλους. Επισκεφθήκατε επιχειρήσεις. Επισκεφθήκατε ΚΔΑΗ, ΣΜΑ, τον Μητροπολίτη. Θέματα τα οποία τέθηκαν καταρχήν από τις επιχειρήσεις. Μου είπατε, πιο απλουστοποιημένη διαδικασία. Ζήτησαν όμως, ας πούμε, κάποια στιγμή διεκδικούσαμε να έχουμε χαμηλότερους φορολογικούς συντελεστές. Νομίζω ότι τώρα όλα αυτά πάνε στον κεάδα βέβαια της οικονομικής κρίσης. Βάζουν οι επιχειρηματίες συγκεκριμένα ζητήματα, τα οποία νιώθουν και οι ίδιοι συγκεκριμένα μέτρα ότι μπορούν να τους βοηθήσουν να ξεπεράσουν το σκόπελο, την κρίση. Το θέμα με τους χαμηλότερους φορολογικούς συντελεστές όντως τέθηκε και στη σύσκεψη που είχαμε με τους παραγωγικούς φορείς και επιστημονικούς στο Δημότυχο, όσο και στην αντίστοιχη σύσκεψη στην Ορεστιάδα. Δεν ξέρω κατά πόσο βέβαια κάτι τέτοιο δεν είναι και στην αρμοδιότητά μας να γίνει κάτι τέτοιο. Μάλιστα και επειδή είμαι και δικηγόρος, γνωρίζω ότι ο Δικηγορικός Σύλλογος Ορεστιάδας ετοιμάζει μια ημερίδα για αυτό το θέμα, στην προσπάθεια να μήπως μπορεί να γίνει κάτι σε σχέση με αυτό. Μια όμως απόφαση η οποία θα λέει ότι ο Εύρος έχει Τουρκία, Βουλγαρία, ο Βόρειος Εύρος, αν θέλετε, συνολικότερα ο νομός. Υπάρχει μια πληγή ανοιχτή, ο κόσμος φεύγει, πάει ψωνίζει εκεί. Ναι, αυτό ήταν μια κάτι. Απόφαση η οποία θα πιέσει την κυβέρνηση με κάποιο τρόπο να προσπαθήσει να σκεφτεί το ενδεχόμενο, λέμε τώρα, της μείωσης των. Για να το σκεφτεί, θα πρέπει να υπάρχει μια τεκμηριωμένη πρόταση ως προς αυτό. Γι' αυτό θα πρέπει να προετοιμαστούμε για κάτι τέτοιο και αν μπορέσουμε να το διεκδικήσουμε. Δεν είμαι όμως αυτή τη στιγμή δεν είμαι στη φάση να μπορώ να σας πω ότι έχουμε μια τέτοια πρόταση. Από εκεί και πέρα όντως τέθηκε πάρα πολύ έντονα το θέμα του ότι οι κάτοικοι της περιοχής πηγαίνουν και ψωνίζουν στην Τουρκία και στη Βουλγαρία. Είναι βέβαια κάτι για το οποίο ο καθένας ατομικά ευθύνεται όταν φεύγει από την περιοχή του και πάει σε μια άλλη χώρα να δώσει έστω και τα ελάχιστα χρήματα που έχει. Δεν μπορείς βέβαια να ζητήσεις από κάποιον άνθρωπο που δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα να μην ψάξει και το πιο φθηνό, όταν ξέρουμε ότι, ας πούμε, στη Βουλγαρία η βενζίνη είναι σε πολύ χαμηλότερη τιμή από ό,τι στην Ελλάδα. Όμως πιστεύω ότι θα πρέπει και μόνοι μας να σκεφτούμε και να συνειδητοποιήσουμε ότι μπορεί εκείνη τη στιγμή να κερδίζουμε έστω και λίγο οικονομικά, γιατί ξέρω, αντί για τα 80 ευρώ που θα δώσουμε για να φουλάρουμε το αυτοκίνητο μπορεί να δώσουμε 60 ή 50, αλλά μακροπρόθεσμα αυτό κάνει κακό και σε εμάς. Γιατί τα χρήματα που φεύγουν από την περιοχή μας, τα οποία θα ξαναγυρνούσαν κάποια στιγμή σε εμάς. Δεν έχει λεφτά όμως ο άλλος. Ναι, είναι ένα θέμα αυτό. Θα μπορούσε προϊόντα σε χαμηλότερες τιμές να τα αναζητήσει μέσα στην τοπική αγορά, σε μαγαζιά με πράγματα με χαμηλότερες τιμές, όπως στις λαϊκές περιοχές που έχουν ποιότητες πράγματα. Υπάρχουν. Από εκεί και πέρα βέβαια δεν μπορεί κανείς να απαγορεύσει κανέναν να κινηθεί ελεύθερα και να αγοράσει οτιδήποτε θέλει. Μια άλλη πρόταση που έγινε από τους επιχειρηματίες της περιοχής είναι, αφού δεν μπορούμε να απαγορεύσουμε τους κατοίκους της περιοχής μας να πάνε
προς τα κράτη αυτά, να διευκολύνουμε την εισρωή των κατοίκων της Τουρκίας, συγκεκριμένα εκεί που υπάρχει το πρόβλημα, προς τις δικές μας αγορές. Με κάποιον τρόπο να διευκολύνουμε τη διαδικασία της βίζας για τους Τούρκους πολίτες, έστω και για ένα 24ωρο, 48ωρο, για να μπορούν να έρχονται εύκολα στην Ελλάδα, το οποίο θα ήταν ένα αντιστάθμισμα στους κατοίκους της περιοχής μας που βγαίνουν προς την Τουρκία. Ναι, γιατί έχουμε μια αγορά πολλών χιλιάδων κατοίκων, οι οποίοι προφανώς θα θέλουν να έρθουν στην περιοχή. Ναι, αγορά και με κατοίκους που μπορεί να έχουν και καλό οικονομικό επίπεδο. Από ό,τι γνωρίζω, το θέμα αυτό βρίσκεται σε πολύ καλό στάδιο και μπορεί πολύ γρήγορα να γίνει πραγματικότητα. Ο Άρης Γιαννακίδης, ο Περιφερειάρχης, ήταν ανοιχτός σε αυτό το οποίο άκουγε και στις παρατηρήσεις που δεχόταν από τους κατοίκους και τους επιχειρηματίες, τους πολίτες της περιοχής? Ήταν ανοιχτός σε όλα και οι απαντήσεις του ήταν άμεσες και αληθινές. Αν δηλαδή κάτι γνωρίζει ότι δεν μπορεί να γίνει, έλεγε άμεσα ότι αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε, δεν υπάρχουν χρήματα. Για ό,τι όμως γνωρίζει ότι μπορούμε να το κάνουμε, μπορούμε να βοηθήσουμε, άκουγε, σημείωνε. Υπήρχαν μαζί και οι σύμβουλοι τεχνοκράτες της περιφέρειας, οι οποίοι ενημέρωναν και την πορεία των έργων και ποιες από αυτές τις προτάσεις που θα μπορούσαν να ενταχθούν, πώς να υλοποιηθούν. Ήταν πάρα πολύ καλή συνεργασία με όλους και φάνηκε και στην ανταπόκριση του κόσμου. Είπατε, γι' αυτό δεν υπάρχει χρήματα. Δεν υπάρχουν χρήματα. Νιώθετε ότι η κυβέρνηση δημιούργησε ένα θεσμό, το δεύτερο βαθμό της τοπικής αυτοδιοίκησης στην εποχή του Καλλικράτη, την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, χωρίς να δώσει ουσιαστικές αρμοδιότητες και λεφτά? Έχει δώσει αρμοδιότητες και μάλιστα από 1 Ιουλίου του 2011 και το ΕΣΠΑ, η διαχείριση του ΕΣΠΑ θα έρθει στην περιφέρεια. Κάνα να δούμε τι θα έχει μείνει όμως μέχρι την 1η Ιουλίου από το ΕΣΠΑ. Και τι θα έχει διαχειριστεί ο κ. Σόκος, θέλω να πω. Συνεχίσουμε. Δεν έχει σημασία ποιος τα ξεκίνησε και το θέμα είναι ποιος θα τα συνεχίσει και ποιος θα τα ολοκληρώσει. Και το θέμα είναι να γίνουν αυτά τα έργα. Αυτό είναι το σημαντικό και όχι ποιος θα κάνει. Υπάρχει συνεργασία άλλωστε και με την αποκεντρωμένη διοίκηση ως προς το ΕΣΠΑ, όπως επίσης και με όλους τους δημάρχους των περιφερειακών ενωτήτων, με την εκλεγμένη περιφέρεια, έτσι ώστε να γίνεται μια αξιολόγηση των προτάσεων για να δούμε ποια από αυτά μπορούν να ενταχθούν και πώς. Εντάξει, σίγουρα όλοι γνωρίζουμε ότι χρήματα πολλά δεν υπάρχουν, οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να αξιολογηθούν και να γίνουν τα πιο σημαντικά, αυτά που θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη της περιοχής. Πριν από μερικές ημέρες φιλοξενούσαμε στο δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Τράκη Νέα τον κύριο Δημήτρη Πέτροβιτς, ο οποίος ουσιαστικά, και θέλω να αλλάξουμε θέμα με αυτό, έθετε ένα πολύ σημαντικό θέμα. Έρχονται οι λαθρομετανάστες, έρχονται τα κέντρα, γιατί δεν γίνανε σωστοί χειρισμοί. Στην πρώτη συνεδρίαση αποφασίστηκε να γίνει η συνεδρίαση στη Βύσσα. Στη δεύτερη συνεδρίαση συζητήθηκε το θέμα, αλλά η συνεδρίαση γινόταν στη Ροδόπη. Η παράταξη του κυρίου Πέτροβιτς με τον κύριο Παυλίδη αποχώρησε και ο ίδιος έλεγε ότι μάλλον καθυστερήσαμε αρκετά. Έρχεται τώρα η κυβέρνηση και ανακοινώνει Καροτή, το κέντρο φύλαξης που υπάρχει σήμερα, το οποίο θα μεγαλώσει ακόμη περισσότερο, και ένα πολυδύναμο πολύ κοντά στην Ορεστιάδα. Πιστεύετε ότι το Περιφερειακό Συμβούλιο είπε στην κυβέρνηση με τη φωνή του τη δυνατή ότι κοιτάξτε να δείτε, εμείς δεν θέλουμε άλλα πράγματα στον Εύρο, αρκετά πληρώσαμε μέχρι τώρα, ή όντως υπήρξε μια ολιγορία? Το Περιφερειακό Συμβούλιο είπε με τη φωνή του αυτό που ήθελε στην κυβέρνηση. Αλλά φαίνεται ότι η κυβέρνηση δεν άκουσε το Περιφερειακό Συμβούλιο, όπως δεν άκουσε και τα δημοτικά συμβούλια, όλα τα δημοτικά συμβούλια του νομού, που είπαν ότι δεν θέλουμε στο νομό άλλα κέντρα φύλαξης μεταναστών, παράνομων μεταναστών. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι πρέπει και όλοι. Άρα αυτό ακυρώθηκε ο Πρωθυπουργός. Αυτό που σας είπε δηλαδή στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ότι εσείς αποφασίζετε, ακυρώθηκε αυτομάτως από τη στιγμή που δεν άκουσε την τοποθέτηση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Έτσι είναι. Αυτό το δήλωσε και ο Περιφερειάρχης μας, ότι δεν άκουσε η κυβέρνηση το Περιφερειακό Συμβούλιο. Πρέπει η κυβέρνηση, έτσι όπως ζήτησε από τους πολίτες να εμπιστευτούν αυτό το νέο θεσμό,
τη νέα οργάνωση της τοπικής αυτοδιοίκησης και της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας, έτσι και αυτή θα πρέπει και να εμπιστευτεί η ίδια το θεσμό που δημιούργησε και επίσης να ακούει και να λαμβάνει σοβαρά υπόψη της τις αποφάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου και των Δημοτικών Συμβουλίων. Θα πρέπει να το κάνει. Και ο Περιφερειάρχης έχει δηλώσει πάρα πολλές φορές ότι από εδώ και πέρα θέλουμε και θα δηλώσουμε σε όλους τους τόνους ότι όταν λαμβάνονται αποφάσεις από την κυβέρνηση που αφορούν την περιοχή μας, θέλουμε να μας ρωτάνε, να γίνεται διαβούλευση για τα θέματα αυτά. Και για τα κέντρα φύλαξης παράνομων μεταναστών. Σήμερα γίνεται μάλιστα αυτή την ώρα που ό,τι γνωρίζω μια σύσκεψη στο Σουφλί, την οποία έχει προκαλέσει ο Δήμαρχος Δημοτήχου. Ο Άρης ο Γιαννακίδης θα είναι εκεί και θα συναποφασίσει μαζί με τους δημάρχους της περιοχής για το πώς θα χειριστεί το θέμα αυτό. Και δήλωσε μάλιστα σήμερα ότι θα μπει και αν χρειαστεί και ηγέτης σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτή τη δικασία. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Τώρα, επιστρέφοντας στον Εύρο, κατάγεστε και σε την Ορεστιάδα. Ο Εύρος γενικότερα είναι ένας αγροτικός νομός, μια αγροτική περιοχή. Τι γίνεται με τους αγρότες? Οι αγρότες βρίσκονται σε πολύ δύσκολη κατάσταση τα τελευταία χρόνια. Είναι αλήθεια ότι το βόρειο τμήμα ειδικά του νομού, στο οποίο κατοικώ, είναι καθαρά αγροτική περιοχή. Περίπου το 50% του πληθυσμού ασχολείται με τη γεωργία. Οι τιμές των προϊόντων μειώνονται συνεχώς, το εισόδημά τους μειώνεται, ο πληθυσμός ο αγροτικός γίνεται όλο και μεγαλύτερος ηλικιακά. Οι νέοι άνθρωποι δεν ασχολούνται με τη γεωργία. Πώς να ασχοληθούν, κυρία Κουκουσίδου? Πώς να ασχοληθούν? Αφού σπέρνουν την άνοιξη ή το φθινόπωρο και δεν ξέρουν αν θα πάρουν σοδιά, δεν ξέρουν αν θα πλημμυρίσουν, δεν ξέρουν αν θα τα πουλήσουν, δεν ξέρουν αν θα σαπίσουν στις αποθήκες, δεν ξέρουν αν θα αποζημιωθούν, δεν ξέρουν τι θα πληρώσουν στον ΕΛΓΑ. Κοιτάξτε, χρειάζεται μια αναδιάρθρωση της γεωργίας γενική. Υπάρχουν κάποιοι συνεταιρισμοί στο βόρειο τμήμα του νομού, οι οποίοι έχουν μια καλή πορεία και πάνε καλά. Φαίνεται δηλαδή ότι όταν γίνει μια σωστή οργάνωση, αν αποκτήσουμε υγιείς και δυνατούς συνεταιρισμούς, οι οποίοι θα ασχοληθούν όχι μόνο με την παραγωγή των προϊόντων, αλλά πλέον και με την τυποποίηση και την εμπορία, μπορούν τα πράγματα να αλλάξουν και να πάνε προς το καλύτερο. Υπάρχουν συνεταιρισμοί όπως ο συνεταιρισμός της Πλάτης, Άρδας, της Βίσας με τα σπαράγγια και τα λαχανικά, οι οποίοι εξάγουν το σύνολο σχεδόν των προϊόντων που παράγουν και τυποποιούν στη Γερμανία. Υπάρχουν πράγματα που μπορεί να γίνουν για τη γεωργία, τα οποία θα βοηθήσουν πάρα πολύ στην αλλαγή, στην αύξηση του εισοδήματος των γεωργών και γενικά της περιοχής. Ποιος πρέπει να πρωταγωνιστήσει σε αυτό? Η περιφέρεια. Έτσι. Η περιφέρεια μπορεί να πρωταγωνιστήσει σε αυτό. Μπορεί. Μπορεί σε σχέση με τους αναδασμούς, ας πούμε, που θα μπορούσαν να γίνουν έτσι ώστε οι γεωργοί να έχουν μεγαλύτερες εκτάσεις, μπορούν να έχουν καλύτερα αποτελέσματα σε σχέση με τα εισοδήματά τους, με τα αρδευτικά έργα. Όλα αυτά μπορούν να βελτιώσουν την παραγωγή και βέβαια από εκεί και πέρα σε σχέση με τις πλημμύρες, γιατί και αυτό αναφέρατε και έχει μεγάλη σχέση με το πρόβλημα στο οποίο βρίσκουν αυτή τη στιγμή οι γεωργοί, αφού κάθε χρόνο σχεδόν καταστρέφεται η παραγωγή τους από τις πλημμύρες. Είναι ένα θέμα που έχει ανατεθεί από την κυβέρνηση σε ειδικό φορέα και αυτός θα ασχοληθεί με την αντιπλημμυρική προστασία της περιοχής. Χρειάζεται έτσι επιστημονική προσέγγιση του θέματος και ένα σχεδιασμός από την αρχή, γιατί είναι ένα θέμα. Δεν έχουμε χρόνο όμως. Δεν έχουμε χρόνο να περιμένουμε να ξανασχεδιαστούν όλα. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, ξέρετε κάτι, έχουμε τέλη Μαΐου. Μπορεί και τον Αύγουστο να έχουμε πλημμύρα. Ναι. Μπορεί και τον Σεπτέμβριο να έχουμε πλημμύρα. Και δεν είμαστε έτοιμοι. Δεν μάθαμε από την προηγούμενη φορά. Ήταν Μάρτιος του 9, του 10, συγγνώμη, πέρασε 1,5 χρόνος και δεν μάθαμε. Κοιτάξτε, κάποιες παρεμβάσεις που μπορούσαν να γίνουν από την εκλεγμένη περιφέρεια έχουν γίνει και μάλιστα στην επίσκεψη του Περιφερειάρχη τώρα αυτές τις μέρες στο βόρειο τμήμα του νομού συζητήθηκαν και προτάθηκαν και άλλες παρεμβάσεις οι οποίες θα γίνουν τις επόμενες ημέρες. Μικρές παρεμβάσεις όμως σε σχέση με τα φράγματα που υπάρχουν, οι οποίες έγιναν και θα γίνουν και τις επόμενες μέρες αυτές που υπολείπονται.
Σε σχέση όμως με το συνολικό σχεδιασμό, είναι κάτι που πρέπει να γίνει και σε συνεργασία με τις γειτονικές χώρες, και τη Βουλγαρία και την Τουρκία, γιατί έχει άμεση σχέση και με τις χώρες αυτές. Σίγουρα είναι κάτι που πρέπει να γίνει πάρα πολύ γρήγορα, πρέπει να ξεκινήσει άμεσα, αλλά είναι κάτι πλέον που δεν θα ανήκει στην αρμοδιότητα της εκλεγμένης περιφέρειας. Ναι. Παρ' όλα αυτά η πίεση μπορεί να ασκηθεί. Πίεση μπορεί να ασκηθεί και αυτό είναι που έχουμε αποφασίσει να κάνουμε και που ο Περιφερειάρχης τόνισε πάρα πολλές φορές, ότι ακόμα και σε θέματα που δεν ανήκουν στις αρμοδιότητές μας, εμείς θα είμαστε αρρωγοί και συναγωνιστές κατά κάποιον τρόπο με τους αγρότες, με τους επιχειρηματίες, για να διεκδικούμε από την κεντρική εξουσία και την αποκεντρωμένη διοίκηση. Είναι ένα crash test για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση το διάστημα μέχρι και το τέλος του καλοκαιριού? Δηλαδή, οι πολίτες πιστεύετε ότι παρατηρούν τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η εκλεγμένη περιφέρεια πια, για να αποφασίσουν αν θα δώσουν θετική ή αρνητική ψήφο στο θεσμό γενικότερα, όχι? Ναι. Πιστεύω ότι παρατηρούν και ότι όμως έχουν δώσει πίστοση χρόνου. Καταλαβαίνουν ότι είναι ένας νέος θεσμός, ότι υπάρχουν δυσκολίες, ότι δεν έχουν ξεκαθαριστεί ακόμα οι αρμοδιότητες, αλλά έχουν δώσει πίστοση χρόνου, μας παρατηρούν και περιμένουν. Πιστεύω όμως ότι μας εμπιστεύονται γενικά και ότι περιμένουν τις προσπάθειες που θα κάνουμε για να μας αξιολογήσουν. Ζείτε και εργάζεστε στην Οριστιάδα. Στην Οριστιάδα. Υπάρχουν συμπολίτες σας οι οποίοι λένε, χτυπούν την πόρτα και λένε, κυρία Παπουσκίδου, αυτό, εκείνο, το άλλο, έχουν αντιληφθεί δηλαδή ότι είναι ένας θεσμός εκλεγμένος πια και ότι παίζει το ρόλο που πρέπει να παίξει, που μπορεί να παίξει? Ναι, συμβαίνει έτσι? Συμβαίνει, βέβαια συμβαίνει. Και σίγουρα δέχομαι οποιοδήποτε χρειαστεί κάτι από την περιφέρεια, αλλά και άλλα θέματα, γιατί δεν γνωρίζουν όλοι οι άνθρωποι τις αρμοδιότητες, είτε της πρωτοβάθμιας είτε δευτεροβάθμιας αυτοδιοίκησης. Σε ό,τι μπορώ να βοηθήσω, ανάλογα θα διαβιβάσω το θέμα σε οποιονδήποτε αρμόδιο. Υπάρχουν άνθρωποι που μας ζητάνε να βοηθήσουμε στα προβλήματά τους καθημερινά. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε διακοπή για διαφημίσεις. Σε λίγα λεπτά επιστρέφουμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής.